μαζί, ετοιμάζετε τα μακαρόνια. Έχουμε η μία ομάδα που έχει γαρίδες, καλαμάρι και κιδόνια και η άλλη ομάδα έχει μόνο μύδια με αλμύρα. Η μία ομάδα που έχει τα θαλασσινά. Τα μύδια τα αχνίζουμε με κρεμμύδι, σέλινο, σκόρδο. Σβήνουμε με ούζο και κρασί. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο ζωμός τους. Πάμε στο ψάρι. Το ψάρι είναι ο οροφός. Και φτάσαμε στο τρίτο πιάτο με το οροφό. Ο οροφός είναι πάρα πολύ νόστιμο ψάρι και ο κύριος Μπαξεβάνης μας έδειξε πώς πρέπει να μαγειρευτεί σωστά. Η μία ομάδα θα το κάνει με χόρτα, στην Κρήτη τα λένε σοφεγάδα, δηλαδή είναι διάφορα χόρτα που τα μαγειρεύουν μαζί. Εμείς θα βάλουμε λίγη ντομάτα και θα τους βάλουμε αυγολέμονο. Και η άλλη ομάδα θα κάνει οροφό με μπάνιες. Εμείς θα τις κάνουμε όμως πουρέ και λίγες μπάνιες θα τις κάνουμε τηγανιτές για να σερβίρουμε το ψάρι, το οποίο θα έχει μαγειρευτεί μαζί με τις μπάνιες. Λοιπόν, πρώτη ομάδα έχει ροφό με μπάμιες. Το μόνο που με άγχωσε ήταν ο πουρές της μπάμιας, γιατί μπορεί να ήταν εξαιρετικά γευστικός, αλλά εμένα προσωπικά δεν μου καθόταν έτσι καλά ο πουρές. Και παρακαλούσα εκείνη τη στιγμή να μας πέσει στην ομάδα μας το μενού που θα έχει το ροφό να συνοδεύεται με τη σοφεγάδα και όχι με το πουρέ της μπάμιας. Το επόμενο πιάτο είναι πάλι ο ροφός. Αυτή τη φορά θα το βάλουμε στο φούρνο με διάφορα χόρτα αρωματικά μαγειρεμένα μαζί. Το μενού το πρώτο είναι η σούπα με τους μπουρμπουριστούς πορφύρες, τα θαλασσινά με τα ζυμαρικά και τις μπάμιες με το ροφό. Τα υλικά είναι από εκεί, γράφει Α με κεφαλαίο. Το δεύτερο μενού είναι η σούπα με τις πορφύρες και το χόντρο, τα μακαρούνια με τα μύδια και τις αλμύρες και το ροφό με τη σοφεγάδα και το αυγολέμονο. Τα υλικά είναι από την άλλη πλευρά που έχει γραμμένο το Β. Η κάθε ομάδα έχει 6 μάγειρες και οι υπόλοιποι θα πάνε πάνω να στήσουν το εστιατόριο. Εδώ έχω τις συνταγές της πρώτης και της δεύτερης ομάδας. Να έρθει να διαλέξει ο νικητής του τεστ δημιουργικότητας. Διαλέγεις το Β. Ναι. Οι συνταγές είναι εδώ. Τα υλικά σου από εκεί. Η άλλη ομάδα. Ευχαριστώ το άλλο. Καλή επιτυχία. Πιστεύω ότι διάλεξα το μενού με τις καλύτερες γεύσεις. Το πιάτο με το ροφό και τα χόρτα ήταν τέλειο, πολύ αρωματικό και πίστευα ότι θα πουλήσει πιο πολύ από ένα πουρέ μπάμιας. Κάντε σύσκεψη για να χωρίσετε αρμοδιότητες τώρα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε 6 μέσα να μαγειρεύουμε και 2 να φτιάχνουμε. Οπότε λέω να πάει ο ψηλός με το πετρέλι. Να στήσουν τα πιάτα, να στήσουν τα τραπέζια και κομπλέ. Μετά όταν είναι για να σερβίρουμε και τέτοια, θα βγει
η Άντζελα μαζί με τον ψηλό για να μπορέσουν να πουλήσουν. Όσοι θα μείνουν έξω, θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ποιος έχει ξανακάνει μπουμπουνιστούς, κοβλιούς, κάτι οτιδήποτε? Εγώ. Εσύ θα είσαι έξω όμως και θα μαγειρεύεις. Θες να τους αναλάβεις εσύ το πρώτο πιάτο? Θα σπάσει. Θα κάνεις τους πορφυρές με το δεντρολίβανο και το ζευγάρι σου θα πάρεις τον Ιερεμία να κάνει την κακαβιά. Ωραία εσείς? Μια χαρά. Οκ. Πίτσι, θέλω να μου κάνεις μακαρούνες. Ήθελα να δημιουργηθεί αίσθηση μιας ομάδας παρέας και όχι μιας ομάδας που ακούει έναν αρχηγό. Τρίτο πιάτο θα το πιάσω εγώ με τον Σπύρο και πέρα εδώ θα πηγαίνω, έρχομαι στα δύο. Διάλεξα τον Γιάννη να πάει στη σάλα γιατί είναι και κριτικός, οπότε ήξερε τα υλικά, ήξερε πάνω κάτω τις συνταγές. Ήξερε λοιπόν πώς να πλασάρει το πιάτο. Διάλεξα την Άντζελα, όπου είναι ευπαρουσίαστη και είναι ευγενική με χαμόγελο όταν εξυπηρετεί, οπότε θα ήταν πάρα πολύ καλή σερβιτόρα. Πρώτο πιάτο. Έχουμε την κακαβιά, σκορδαλιά και το χόντρο. Σκέφτομαι μπουροδίμο δέσποινα. Λοιπόν, μακαρούνες με αλμύρα. Ωραία. Δεύτερο πιάτο. Έχω Μιχάλη Βαγγέλη. Μιχάλη Βαγγέλη. Έχουμε το ζωμό, έχει και αυτό διάφορα στάδια. Τρίτο πιάτο. Έχω Γιάννης Χρύσα. Νομίζω το καταφέρνετε αυτό, δεν είναι πολύ δύσκολο. Είναι όλα τα... Στην κουζίνα τη Χρύσα. Ωραία. Αρετή. Γι' αυτό το λέω, για να το συζητήσουμε. Απλά ήθελα την αρετή έξω, γι' αυτό. Ναι, περίμενε. Η κυρία Μαργαρίτα με το Γιάννη για το ροφό. Νομίζω ότι η Βικτόρια πάνω στο άγχος του να μας οργανώσει όλους έκανε ένα μικρό λάθος όταν είπε ότι θα πρέπει να μείνω στην κουζίνα και να κάνω το τρίτο πιάτο μαζί με το Γιάννη. Μαργαρίτα και Γιάννης, τρίτο πιάτο. Ήταν μια παρεξήγηση της στιγμής και τίποτα σοβαρό και απλά η κοπέλα είχε ζαλιστεί από την πίεση, την κούραση και το βάρος της ευθύνης. Δεν ήταν εύκολη η απόφαση για το ποιοι θα μείνουν κουζίνα και ποιοι θα πάνε επάνω, γιατί ήθελα να είμαι και στα δύο πόστα. Ήθελα να είμαι και κάτω να ελέγχω την ομάδα και επάνω. Διάλεξα επάνω γιατί αφού ο διαγωνισμός βασιζόταν στο ταμείο και στην εισπράξη, επέλεξα ότι μάλλον εκεί θα είναι το κατάλληλο σημείο για να μπορέσω να βοηθήσω σαν αρχηγός. Είχα 3 μάγειρες με εμπειρία και είχα 3 πιάτα. Οπότε για κάθε πιάτο έβαλα ένα μάγειρα υπεύθυνο με έναν δυνατό βοηθό στην κουζίνα. Όλοι χαρούμενοι με την ομάδα. Πάμε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Πάρε τα μύκια τώρα τις γαρίδες, άστε ρε. Τσάρια σου σε μένα στο δικό μου πάρκο. Θες τις 3 για τη σκορδαλιά. Πάνε και μια μικρή. Μια μικρή. Η διαδικασία της προετοιμασίας δεν ήταν ιδιαίτερα αγχωτική. Ήμασταν πολύ συγκεντρωμένοι, ξέραμε ακριβώς τι θα κάνει ο καθένας. Πήγαν όλα πολύ καλά, μιας και ο κ. Βαξιβάνης μας είχε δείξει ακριβώς πώς θα μαγειρευτούν. Γιάννη, θα χρειάζομαι τσίλι, σαφράν, το οποίο δεν το έχουμε στον πάγκο μας. Τα ρίχνω όλα μέσα. Μπράβο. Εγώ με τον Αντώνη πιάσαμε, καθαρίσαμε τα θαλασσινά όλα. Τα άλλα τα παιδιά κόψανε στην αρχή λαχανικά για την αρχή και ξεκινήσαμε δυναμικά να μαγειρεύουμε. Σαν μπριγκάντα, όπως λέμε εμείς μέσα στην κουζίνα, ήμασταν αρκετά ικανοί ώστε να τελειώσουμε τα πιάτα μας. Κατσαρόλα πάντα στη φωτιά. Φτάνει, εντάξει, είναι το νερό. Μια κατσαρόλα για το ζωμό θέλω. Να έχεις πίσω. Τα λιγάρια είναι εδώ, Στην αρχή όλα κυλάγανε ήρεμα, γιατί τα πόστα είχαν χωριστεί έτσι ώστε 2 άτομα ασχολιόμασταν με ένα πιάτο. Συνολικά 3 ήταν τα πιάτα. Μόλις μας τα είχε δείξει ο κύριος Μπαξεβάνης, οπότε όλοι τα είχαμε φρέσκα στη μνήμη μας και τα θυμόμασταν. Δέσποινα.
Έρχομαι. Να το, έτοιμος το νερό θαλάσσι. Ήμουν προβληματισμένος για το αν θα μπορούσε η ομάδα μου να βγάλει εις πέρα το μενού που μας είχε δώσει ο σεφ. Είχα ενδιασμούς γιατί δεν ήξερα αν θα τα καταφέρνει ο Μπουροδήμος μαζί με τη Δέσποινα. Με τον Μιχάλη δεν τον φοβόμουν, ήμουν βέβαιος ότι θα έβγαζε καλή δουλειά. Και το δικό μου το πιάτο μαζί με την κυρία Μαργαρίτα ήμουν ήσυχος, ήξερα ότι θα έβγαινε εις πέρα. Ερμία, πώς πάμε μετά, Κομπλέ, μετά τους κοκλίους. Ωραία. Ελέγχεις τι γίνεται. Τι γίνεται. Καθαρίζουν εκεί πέρα. Συνοκόπεται εσείς που θα τελειώσουμε το ψάρι. Θες να μου κάνεις μια χαρή. Άμα βρεις μπορείς να μου ξοφλουδίσεις τα γάρωτα. 4-3-4 γάρωτα. Τρέχαμε πάνω κάτω τουλάχιστον εγώ. Γιατί δεν ήταν ότι είχαμε πολλή δουλειά. Βγήκανε δουλειές που και 3 ή 4 άτομα θα μπορούσαν να το κάνουν. Οπότε φοβόμουν για το πώς θα μοιράσω τις δουλειές, ώστε να μην αφήσω κανέναν απ' έξω και μου πει εγώ κάθομαι, δεν έχω τι να κάνω και δημιουργηθεί ένταση. Εδώ τι είναι αυτό. Δεν μοίραζε καθόλου ρόλο. Στην αρχή είπε, εσείς θα κάνετε αυτό, εσείς αυτό, εσείς αυτό, εσείς αυτό. Δεν γινόταν τίποτα. Τη σούπα την έβαλες καθόλου μπρος. Τη σούπα την έβαλες. Έχω τα τέτοια κομμάτια, πατάτα, κράτα, ντομάτα, γιατί θέλουμε για το ψάρι. Για να ξέρεις τι είναι δημιουργικά. Εγώ είμαι εκεί. Από υλικά. Το χάσα πάρα πολλές φορές. Ο Άκης με βοήθησε ρίχνοντας μου λεκτικά χαστούκια στο να ξυπνάω. Γιάννο, είσαι σίγουρος ότι όλοι κάνουν δουλειές. Γιάννο, τσέκαρε το χρόνο. Γιάννο, πώς πάνε τα πράγματα. Μου θυμίζε πράγματα τα οποία ξέχναγα. Και λέω εντάξει, λέω, δεν μιλάω σε κανένα. Απλά θα πάρω να τα κάνω μόνος μου, να τελειώσουμε. Τουλάχιστον να έχουμε το φαΐ έτοιμο, να μην γίνουμε ρεζίλοι από την κουζίνα. Και μετά βλέπουμε. Πες λίγο, πες. Σίγε εσύ, βοήθα τους υπόλοιπους. Φτάνει. Γιάννο, πού είσαι εσύ. Εδώ το κάνω. Είπαμε να τα πούμε για τους βοτήρες. Ναι. Άμα ρωτήσουμε την υποβοδιστή. Ναι. Εδώ για τις μακαρούνες. Με λισόχορτο και βασιλικό σπούδο. Ξέχασα κάτι. Όχι. Κακαβιά δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που δεν το ξέρει. Εγώ σου λέω πως κανείς δεν ξέρει τη βάση της κακαβιάς. Άμα ρωτήσουμε, θα τους πούμε. Λάπαθα. Τι μου φανεί. Έλα. Άλλο ένα. Το M. Μάραθος. Και για το τρίτο πιάτο, είπαμε, θα σχολιάσουμε την αγορία. Απλά θέλει, ξέρεις, καλή διάθεση, καλή Ευγένεια. προσέγγιση, ευγένεια. Χαμόγελο. Και αισιοδοξία. Το χαμόγελο το αφήνω σε σένα. Το να έρχεσαι σε επαφή με κόσμο και να πρέπει να το πείσεις, το θεώρησα λίγο δυσκολότερο. Οπότε είχα άγχος και στην ουσία ήμουν στην πρώτη γραμμή. Γιάννο, έχει υπόψη σου το χρόνο, Δηλαδή δεν συντονίζεις μόνο, το επικοινωνείς αυτό, το λες στα παιδιά. Όχι. Ναι, πρέπει όμως. Αφοσιωνόμουν στη συνταγή που είχα να κάνω και ξέχναγα ότι είχα 5 άτομα από πίσω να διοικήσω και να ελέγξω τι κάνουν. Μου υπέδειξε και ο κύριος Καρμούτσος και ο κύριος Λουκάκος για το χρόνο, κάτι το οποίο μου είχε διαφύγει τελείως. Και ωραία. 7 και 10. Έχουμε άλλα 50 λεπτά. Κορίτσια, το ξανασκέφτηκα και θα κάνω εγώ σερβις. Σαν αρχηγός έπρεπε να είμαι εκεί για την ίσπραξη που μέτραγε. Η αρετή έχει πολύ ωραίο λόγο και πίστευα ότι θα το πουλήσει πολύ ωραία το πιάτο. Και η Χρύσα έχει αυτή τη πολύ θετική ενέργεια και θα άρεσε στον κόσμο όλη αυτή η άβρα που βγάζει. Βικτόρια πού είναι? Είναι πάνω. Η Βικτόρια είναι πάνω. Ποιος είναι αρχηγός εδώ τώρα κάτω? Είμαστε καθένας στο πόδι. Ωραία. Τι γίνεται? Είστε σε καλό στάδιο, θεωρείτε? Επικοινωνείτε μεταξύ σας ή είσαστε? Θεωρώ σωστή την κίνηση της Βικτόριας που ανέβηκε πάνω στο εστιατόριο. Γιατί είχαμε καταλάβει ότι όλο το παιχνίδι παίζονταν επάνω για το πώς θα προσεγγίσουμε τους πελάτες. Μας είχε και μια εμπιστοσύνη, ήμουνα εγώ, ο Μιχάλης, που σίγουρα θα τα καταφέρναμε ό,τι και να γινόταν κάτω. Το ότι η Βικτόρια δεν ήταν στην κουζίνα το θεωρώ κάπως βαρύ, διότι η ουσία για να φτάξει το αποτέλεσμα ξεκινάει από την κουζίνα. Εράκι. Σε πειρά. Έλα εσύ, πάω στην Κασαρούδο. Ηρεμία. Παρακαλώ. Σας φαίνεται εύκολο ή δύσκολο? Όχι, και εύκολος τώρα μην λέμε. Εμένα γιατί μου φαίνεται ότι επικρατεί λίγο χάος. Δεν σου φαίνεται και δεν είναι χάος. Τελείως χάος.
Σούπα. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Όλοι εδώ προσοχή, ακούστε με λίγο. Η ώρα είναι 7.30, έχετε μισή ώρα ακόμα. Τη μισή ώρα ανοίγει το εστιατόριο, καταλάβετε το. Γιάννη, έλα λίγο σε παρακαλώ να το δοκιμάσεις.